41 είναι πάλι ένα Χαν Μωαμαντί, αλλά μεγάλο. Ένα μεγάλο Χαν Μωαμαντί, 2,5-3,5 περίπου, 2,47 επί 3,35. Αξία του 5.740, για 1.100 ευρώ μπορείτε να έχετε αυτό το χαλί. 1.100 ευρώ. Στο Ελλάδα δεν πληρώσετε τίποτα για μεταφορική. Τίποτα, εμείς πληρώνουμε. ΦΠΑ δεν πληρώσετε, εμείς πληρώνουμε. Έλα, έχουμε Χαν Μωαμαντί αυτό, νούμερο 41 για 1.100 και μετά έχω ένα σαβέ. Ένα πολύ ωραίο σαβέ, είναι σκούρο μπλε. Ένα περσικό σαβέ, 1,65 επί 1,14, 1.200 είναι αξία του, 290 ευρώ. Πολύ ωραία περσικό σαβέ για 290 ευρώ. Ένα γκαπέ έχουμε εδώ, έλα. Ένα γκαπέ έχουμε εδώ, μπάτζινο μπολάνκονο. Κόντα. Αυτό είναι ποιότητα Κασχάη, αλλά αν βλέπετε από πίσω είναι σαν παλιό γκαπέ. Ένα γκαπέ 2,51 επί 1,59, 4 τετραγωνικό μέτρο. Από 4.560, 950 ευρώ. Ένα πολύ ωραία χαλί, δεν είναι normal χαλί αυτό. Δεν είναι normal, αυτό το χαλί είναι μοναδική και μένει μοναδική. Πολύ ωραία χαλί, πολύ ωραία. Ένα γκαπέ είναι νούμερο 43, 950 ευρώ. Μετά έχουμε νούμερο 44, ένα ωραία καζάκ. Ένα 45 επί 98. Yeah. 1.050 αξία του, 230 ευρώ, τόσο ωραία χαλί. Τόσο φτηνό το καζάκ. Νούμερο 44 είναι. Νούμερο 44, 230 ευρώ. Και λίγο μεγαλύτερα, νούμερο 45, είναι ένα καζάκ πάλι. 1,71 επί 1,31, όχι, είναι 90. Πρέπει να δω πίσω. Αυτό. Είναι 1,91 επί 1,36, 2.100 αξία του για 390 ευρώ. 390 ευρώ κοστίζει αυτό ωραία χαλί. Ρίχτ. €390 ευρώ αυτό ωραία χαλί. Ένα κաշάν έχω εδώ.